There's a blackbird perched outside my window. I hear him calling, I hear him sing. He burns me with his eyes of gold to embers. He sees all my sins. Πέρασε ένα πολύ όμορφο διήμερο στη Θεσσαλονίκη. Βρέθηκα κοντά σε αγαπημένους ανθρώπους. Βρέθηκα με φίλους. Όπως είπα και στο προηγούμενο επεισόδιο, αυτό που ήθελα από τη Θεσσαλονίκη ήταν να απολαύσω την πόλη. Και έχοντας μπει και σε ένα mood διακοπών, δεν είχα τόσο στο μυαλό μου να κουβαλήσω μαζί μου κάμερα και να σας δείξω πράγματα. Άλλωστε, όπως είπαμε, είναι πάρα πολλά αυτά που μπορεί κάποιος να κάνει στη Θεσσαλονίκη. Δυστυχώς ένα πολύ μεγάλο μέρος των πλάνων και όλων όσων είχα κάνει χάθηκε μαζί με μια κάρτα. Οπότε δεν θα μπορέσω να σας δείξω περισσότερα. Και κάπου εδώ τελείωσε το διήμερο που είχα στη Θεσσαλονίκη και σίγουρα θα ξαναέρθω. Και ξαφνικά από εκεί που ξεκίνησα για 2 μέρες έχουν γίνει 5, θα γίνουν 7, δεν ξέρω. Αλλά αυτή είναι και η ομορφιά του να ταξιδεύεις και με τη μοτοσικλέτα. Έχεις την ελευθερία να αποφασίσεις τι θέλεις να κάνεις, πού θέλεις να πας και απλά πηγαίνεις. Οπότε μετά από τη Θεσσαλονίκη, αντί να επιστρέψω στη Χαλκίδα, προέκυψαν 2 ημέρες στη Χαλκιδική. Και μια και πάω Χαλκιδική, θα κάνω μια σύντομη στάση για ένα καφέ με ένα φίλο των Moto Adventure Tales. Και μετά θα συνεχίσω την πορεία μου προς την Καλιθέα Χαλκιδικής. Να κάνω τα μπανάκια μου και να χαλαρώσω σε μια εξαπλώστρα. Λόγω του 15 Αυγούστου η πόλη ήταν άδεια και έτσι αποφάσισα να χαλαρώσω και να την απολαύσω όσο μπορούσα στο λίγο χρόνο που είχα, χωρίς να έχω στο μυαλό μου να χρησιμοποιήσω την κάμερα παντού. Βρήκα επίσης την ευκαιρία να βολτάρω στους δρόμους με τη μηχανή παρέα με τον Δημήτρη. Όταν βολτάρεις στη Θεσσαλονίκη, όλοι οι δρόμοι στο τέλος θα σε οδηγήσουν στη θάλασσα, στο παραλιακό μέτωπο, το οποίο είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της πόλης και της ζωής των Θεσσαλονικαίων, ειδικότερα το καλοκαίρι. Εκεί απλά αράζουν ακριβώς όπως το επιτάσσει το μοτό της πόλης, χαλαρά. Και κάνοντας μια τελευταία βραδινή βόλτα στους κεντρικούς δρόμους το βράδυ, απλά μου επιβεβαίωσε πόσο όμορφη και ζωντανή πόλη είναι η Θεσσαλονίκη. Come fly with black. We'll give you freedom from the human trap. Come join the murder. Soar on my wings. You'll touch the hand of God. He'll make you king. He'll make you king. Μετά τη Θεσσαλονίκη συνέχισα την πορεία μου προς τη Χαλκιδική. Εκεί θα έμενα άλλες 2 μέρες. Η Χαλκιδική είναι ένα μέρος της Ελλάδας για το οποίο είχα ακούσει τόσα πολλά, κυρίως για τις παραλίες της, αλλά δεν είχα την ευκαιρία να την επισκεφτώ ξανά στο παρελθόν. Δεν είχα όμως και το χρόνο να την εξερευνήσω όλη, οπότε θα αρκεστώ στο πρώτο πόδι και πιο συγκεκριμένα στην Καλιθέα και την Άθητο. Όμως είχα μεγάλη περιέργεια να πάω να δω αν ισχύει αυτό που λένε, ότι δηλαδή σαν τη Χαλκιδική δεν έχει. Και κάπου εκεί στην ξαπλώστρα κατάλαβα πως είχε έρθει η ώρα για τις διακοπές μου. Χωρίς κάμερες, μόνο με καφεδάκι, φαγητό και ωραίες παραλίες. Την τελευταία ημέρα των διακοπών μου επισκέφτηκα την Άφητο, ένα υπέροχο χωριό με θέα στον τωροναίο κόλπο. Η Άφητος είναι γνωστή για τις μεγάλες αμμώδες παραλίες της, για το μεγάλο αριθμό τουριστών που την κατακλείζουν κάθε χρόνο, αλλά και για την νυχτερινή ζωή, αφού είναι γεμάτη με καφέ, μπαράκια και ταβέρνες. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι πως παρά τη γενικότερη άναρχη τουριστική ανάπτυξη σε αυτά τα μέρη τα τελευταία χρόνια, η Άφητος έχει κρατήσει το χαρακτήρα της, κυρίως μέσα από την αρχιτεκτονική. Τα περισσότερα σπίτια είναι χτισμένα από πέτρα, είναι γεμάτα από μικρές πλατείες, λιθόστρωτα δρομάκια, μαγαζιά και παραδοσιακές ταβέρνες. Κάνοντας μια βόλτα το βράδυ για φαγητό και ποτό στα σοκάκια με την παρέα του Δημήτρη και της Έλενας, πραγματικά με χαλάρωσε και με έκανε να καταλάβω γιατί θεωρείται ένα από τα πιο όμορφα μέρη στη Χαλκιδική. Και τελικά νομίζω πως ήταν το καλύτερο κλείσιμο για το καλοκαίρι μου, σε ένα tour που κράτησε 6 μέρες.